Εν ειρήνη κοιμηθήσομαι. Κάθε βράδυ πριν κοιμηθείτε, να διαβάζετε αυτή την προσευχή και τον ψαλμό που θα ακούσετε παρακάτω. Ευχή του Μεγάλου Βασιλείου. Σε ευλογούμενη ύψιστε Θεέ και Κύριε του ελέους, τον ποιούντα είμαι θυμών, μεγάλα τε και ανεξιχνίαστα, ένδοξα τε και εξαίσια, όνουκα εστιν αριθμός, τον παράσχοντα ημίν των ύπνων εις ανάπαυσιν της ασθενείας ημών. Και άνεσιν των κόπων της πολυμόχθους αργός, ευχαριστούμεν σοι ότι ούσιν απολέσας ημάς τες ανομίες ημών. Αλλά φιλανθρωπές σου συνήθως και προς απόγνωσιν κειμένους ημάς ήγηρας, εις το δοξολογήσει το κράτος σου. Διόδη σωπούμε την ανικάστον σου αγαθότητα, νουν ημών φώτισον ημών, τους της διανοίας οφθαλμούς και τον εκ του βαρέου ύπνου της ραθεμίας ανάστησον. Άνοιξον ημών το στόμα και πλήρωσον αυτό, της εις ενέσεως, όπως αν δυνηθόμενα περισπάστος, άδειτε και ψάλιν, και εξομολογήστε εσύ το εν το πάση και υποπάντων δοξαζομένο Θεό. Το ανάρχο πατρί, συν το μονογενή σου Υιό, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Θεϊκό δώρο ύπνος, ανανεώνει το σώμα και το πνεύμα, αποβάλλει τις καματογόνες ουσίες, χαρίζει νέες δυνάμεις στα μέλη μας. Αν το σπαταλάς για ξενύχτη και έργα σκοτεινά, εκδικείται. Αν μένεις ανίστακτος για να επιτελείς ένα καθορισμένο όργο που σου επιβάλλει το καθήκον σου, τον αποζητάς με μεγαλύτερη λαχτάρα. Αν ξαγρυπνάς με πνεύμα θυσίας κοντά στον άρρωστο, βρίσκεις τη δύναμη να τον βιώσεις στο ελάχιστο. Αν έχεις το πνευματικό χάρισμα να ελαχιστοποιήσεις τη δίκαιη απέτησή του, ακουμπισμένος σε ένα σκαμνί ή με υψωμένα τα χέρια να μιλάς ολονύχτια με το Θεό και να προσεύχεσαι για τα πάθια και τους καημούς του κόσμου, τότε το σώμα χάνει τη βαρύτητά του. Ο κάματος εξαφανίζεται. Η ψυχή ζει συν το Θεό σε άρρητη ευφροσύνη. Όμως όλοι εμείς οι κοινοί άνθρωποι που τρέχουμε κάθε μέρα στις πολύβοες πολιτείες μας, ή άλλοι που το σώμα τους λυγίσει από βαριά πολύμοχθη εργασία, αποζητούν με μισόκλειστα βλέφαρα το βράδυ, λυτρωτικό τον ύπνο. Και το θεϊκό δώρο έρχεται, χωρίς να αναστείλει τη ζωή. Το πρόβλημα αρχίζει όταν ο κόπος υπάρχει. Το σώμα ζητάει δίκαια ανάπαυση, αλλά οι έννοιες οι δικές μας και των άλλων, οι αγωνίες για το αύριο, ο φόβος, η αμαρτία, η ανασφάλεια διώχνουν τον ύπνο. Το θέμα είναι πανάρχιο. Πιο επίκαιρο γίνεται σήμερα στην αγχώδη εποχή μας, αιτιολογημένο συχνά από την ανθρώπινη κράση και τις ιδιαιτερότητες του ανθρώπου. Ωστόσο, υπάρχει ένα κοινό πνευματικό φάρμακο, που δεν χρειάζεται ιατρική συνταγή, διαχρονικό και προσωπικό. Το συνιστά ο βασιλιάς Δαβίδ σε μια εσπερινή οδή, στον 4ο ψαλμό του. Εν το επικαλείστε με εισήκουσάς μου ο Θεός. Α λέγεται εν τες καρδίες ημών, επί τες σκήτες ημών κατανοίγεται, ελπίσατε επί Κύριον. Θεέ μου, όσες φορές σε κάλεσα άκουσες τη φωνή μου. Ό,τι κακό από βραδείς βαραίνει την καρδιά σας, στο στρώμα να το διώχνετε, κάθε λογισμό πικρό. Με μια νέα αποστροφή προς τον Κύριο, ο βασιλιάς Δαβίδ, γεμάτος εμπιστοσύνη, ευγνωμονεί για τις ευλογίες και τα αγαθά, που η κυδαιμονία του Κύριου του χαρίζει. Πλήθος τα αγαθά σου, λέει. Εν ειρήνη επί το αυτό κοιμηθήσομαι και υπνώσω. Ο μηνυματικός λόγος του Δαβίδ, με τις εκφραστικές εικόνες και την περιγραφή των συναισθημάτων, θέλει να αποσπάσει τις καρδιές μας από την καθημερινή ματαιότητα, που ολισθαίνει η φύση μας, ώστε να φυγαδεύεται η ειρήνη και μαζί της το θεϊκό δώρο του ύπνου. Καταλήγει με την έμεση εμπειρική προτροπή του. Εγώ αμέριμνος, βαθύ ύπνο θα πάρω, γιατί αν και κατάμονος, η ελπίδα δίπλα μου είσαι εσύ. Εν ειρήνη υπνώσω, ότι εσύ Κύριε καταμόνας απελπίδη κατόκισάς με. Με τα λόγια του ψαλμού, όταν δέεται η ψυχή το βράδυ ειρηνεύει. Συμπληρώνει την οικεσία της με την ευχή της Εκκλησίας. Και δώσει μην δέσποτα, προς ύπνο ποιούσιν, ανάπαυσιν σώματος και ψυχής. Ακολουθεί ο 4ος ψαλμός. Και στη συνέχεια, σύντομη ερμηνεία και απόδοση στην κοινή νεοελληνική. Εις το τέλος, εν ψαλμής, οδεί το Δαβίδ. Εν το επικαλείστε με εισήκουσάς μου, ο Θεός της δικαιοσύνης μου. Εν θλίψε πλάτινάς με, ικτήρισόν με και εισάκουσον τους προσευχής μου. Ιε ανθρώπων, έως πότε βαρικάρδεοι, ή να τε αγαπάτε ματαιότητα και ζητείτε ψεύδος. Και γνώτε ότι εθαυμάστος η Κύριος των όσιων αυτού. Κύριος εισακούσετε μου, εν το και κραγένε με προς αυτόν. Οργίζεστε και μη αμαρτάνετε. Α λέγεται εν τες καρδίες ημών, επί τες σκήτες ημών κατανοίγετε. Θύσατε θυσίαν δικαιοσύνης και ελπίσατε επί Κύριον. Πολλοί λέγουσι, τις δείξει μην τα αγαθά. Εσημειώθη εφημάς το φως του προσώπου σου, Κύριε. Έδωκα σε φροσύνην εις την καρδία μου. Από καρπούς σύτου, ίνου και ελαίου, αυτόν επληθύνθησαν. Εν ειρήνη επί το αυτό κοιμηθήσομαι και υπνώσω. Ότι εσύ, Κύριε, κατά μόνας απελπίδη κατόκισάς με. Ακολουθεί η ερμηνεία. Εις το τέλος, εν ψαλμής, οδεί το Δαβίδ. Όσες φορές επικαλέστηκα, άκουσες ευνοϊκά την προσευχή μου, Θεέ μου.
Εσύ που αποδίδεις δικαιοσύνη και προστατεύεις το δίκαιο μου. Όταν βρέθηκα μέσα σε θλίψη και στεναχώρια, με παρηγόρησες, χαρίζοντας ανακούφιση στην πιεσμένη καρδιά μου. Σπλαχνίσουμε και τώρα και κάνε δεκτή την προσευχή μου. Άνθρωποι, εσείς που με εχθρεύεστε και με συκοφαντείτε, ως πότε θα είστε σκληρόκαρδοι και προσκολλημένοι στα γήινα? Γιατί σας αρέσει να διαδίδετε σε βάρος μου μάταιες και ανυπόστατες κατηγορίες και ζητάτε συκοφαντίες και ψέματα να με εξοντώσετε? Μάθετε όμως ότι ο Κύριος μέχρι τώρα έκανε εξακουστό και αξιοθαύμαστο κάθε ευσεβή άνθρωπο που είναι αφοσιωμένο σε αυτόν. Και όπως παλιότερα, έτσι και τώρα ο Κύριος θα ακούσει τη θερμή κραυγή της προσευχής μου. Ας οργίζεστε εναντίον μου, προσέχετε όμως να μην αμαρτάνετε και απέναντι στο Θεό. Τα πονηρά σχέδια και τους αμαρτωλούς διαλογισμούς που έχετε στο νου σας και κυκλοφορείτε στις καρδιές σας, να τα εξετάζετε τη νύχτα στο κρεβάτι σας και μετανιωμένοι για αυτά και συντετριμμένοι να μην τα πραγματοποιείτε. Προσφέρετε ως θυσία όχι ζώα και υλικές προσφορές, αλλά δικαιοσύνη και αγαθότητα. Και στηρίξτε όλη την ελπίδα και την εμπιστοσύνη σας στον Κύριο. Πολλοί, επειδή έχασαν την ελπίδα τους αυτή, λένε: ποιος θα μας δείξει και ποιος θα μας δώσει τα υλικά αγαθά? Σε εμάς όμως, Κύριε, που ελπίζουμε σε σένα, εντυπώθηκε βαθιά μέσα μας η στοργή και η αγάπη και η χάρη του προσώπου σου. Και έλαμψε σε όλους φανερή η πρόνοια και η προστασία σου. Γέμισε στην καρδιά μου με φροσύνη, την οποία δεν αισθάνονται οι αντίπαλοι μου, μολονότι είναι γεμάτη με καρπούς από σιτάρι, κρασί και λάδι. Γι' αυτό θα κοιμηθώ ήσυχος και ειρηνικός, με την ελπίδα μου ακλόνητη σε σένα, και θα χορτάσω ύπνο, διότι εσύ, Κύριε, αν και είμαι ολομόναχος, μου προσφέρεις την προστασία σου, και κάτω από τη σκέπη της προστασίας σου αυτής, κατοικώ γεμάτος εμπιστοσύνη και ελπίδα σε σένα. Καλό ευλογημένο βράδυ εύχομαι σε όλους σας. Ο Χριστός και η Παναγία να είναι πάντα δίπλα σας. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και εγγραφείτε στο κανάλι μας.